Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Σήμερα έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, το οποίο έχει προκύψει από τα σχόλια κάτω από το βίντεο «Ιστερημένοι άνθρωποι κάνουν φτωχές επιλογές». Γράφει λοιπόν μια φίλη. Αγαπητή μου Θέκλα, παρακολουθώ όλα τα βίντεο με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή και έχουν δώσει ερμηνείες σε προσωπικές συμπεριφορές και καταστάσεις που βρέθηκα, πράγμα που δεν συνέβη επαρκώς ούτε στα 5 χρόνια ψυχανάλυσης. Αυτό σημαίνει ότι ήσουν έτοιμοι να ακούσεις αυτά που λέμε στα βίντεο. Ευχαριστώ θερμά για αυτή την προσφορά σας σε μένα, προσωπικά, αλλά και σε όλη την ομάδα μας στο κανάλι μας. Ένα ερώτημα έχει παραμείνει αναπάντητο, όσο και αν βασανίστηκα για απαντήσεις. Γιατί πάντα οι ερωτικές μου επιλογές αφορούσαν σε πολύ άσχημους εμφανισιακά άνδρες και κατά πολύ μεγαλύτερούς μου σε ηλικία? Έχετε κάποια άποψη γι' αυτό? Θα πεθάνω και δεν θα καταλάβω τι σύνδρομο τερατολαγνίας έζησα. Τι αστεία λέξη τερατολαγνία. Στο μεγαλύτερο μέρος της εφηβικής και της ενήλικης μου ζωής. Το γεγονός που με τρελαίνει είναι ότι πάντα αντιλαμβανόμουν την εξωτερική μου εμφάνιση ως πολύ καλή. Τι μου έχει συμβεί? Ευχαριστώ πολύ. Εντάξει, γέλασα με τη λέξη τερατολαγνία, αλλά δεν τη θεωρώ δόκιμη. Έχω πει πολλές φορές ότι όλοι οι άνθρωποι έχουν τη δικιά τους ομορφιά. Ίσως αυτούς που λέει η κοπέλα ως άσχημους να εννοεί ότι δεν ταιριάζουν στο συμβατικά μοντέλο ομορφιάς. Δεν ξέρω, ότι θα το δούμε στην πορεία. Της απαντάει ένας σχολιαστής, μήπως ήταν ένας αμυντικός μηχανισμός όλο αυτό. Επειδή είχες χαμηλή αυτοεκτίμηση και αυτοπεποίθηση, πίστευες ότι δεν αξίζεις κάτι καλύτερο και δεν κινδύνευες να σε απορρίψει ο άλλος πρώτα. Καλή σκέψη αυτή. Καλή σκέψη. Το απαντάει φίλη, ίσως φίλε μου να ήταν αυτός ο λόγος. Όμως ήξερα ότι μπορούσα να διεκδικήσω τους πιο ωραίους άνδρες. Ήταν ερωτευμένοι μαζί μου πολύ υπέροχοι άνδρες που με άφηναν διάφοροι. Φοβάμαι ότι δεν έχει τόσο απλή ερμηνεία. Σε ευχαριστώ που διάβασες και απάντησες στο σχολείο μου. Πάμε τώρα να διαβάσουμε το email που είπα στην κοπέλα να στείλει. Καλησπέρα αγαπημένη μου Θέκλα. Σχολίασα κάτω από το βίντεο αυτό για το ζήτημα των επιλογών μου, οι οποίες ήταν πολύ φτωχές, τουλάχιστον εμφανισιακά, εκτός την τελευταία σχέση, δεύτερος γάμος, που ο άντρας μου είναι εγωιτευτικός, αντικειμενικά και εκπληκτικός άνθρωπος. Χαίρομαι για σένα που έχεις ένα καλό γάμο. Χαίρομαι. Μπράβο. Και ο καλός γάμος δεν είναι από την εμφάνιση του σύζυγου σου, αλλά κυρίως από το ότι είσαι ευχαριστημένη εσύ από αυτό το γάμο και ότι λες είναι ότι είναι εκπληκτικός άνθρωπος. Ωστόσο, στην εφηβική ηλικία μέχρι και τα 32 χρόνια μου που ξαναπαντρεύτηκα, οι επιλογές μου ήταν μάλλον νοσηρές, εννοείς αρρωστημένες επιλογές. Όλοι οι τύποι που ερωτεύτηκα, που με μαγνήτησαν ή που με τους οποίους είχες ψυχοπαθολογική έλξη ίσως, ήταν αντικειμενικά πολύ άσχημοι άνδρες, ακατάλληλοι, δεσμευμένοι με κάποιο τρόπο μόνιμο ή με παράλληλες σχέσεις και εγώ ήμουν σε απόλυτη συνεξάρτηση. Και εννοείται πάντα ότι διαφορά ηλικίας 15-20 χρόνια μεγαλύτερη, όλοι μα όλοι. Σου ξαναλέω, το θέμα της εμφάνισης δεν θα το δεχτώ. Θα το δεχτώ με την έννοια ότι δεν μου αρέσει να δίνουμε το μήνυμα μέσα από αυτό το κανάλι ότι είμαστε δύο κατηγορίες ανθρώπων, οι άσχημοι και οι όμορφοι, οι όμορφοι και οι άσχημοι. Ο καθένας έχει τη δική του ομορφιά, η οποία μπορεί να εκτιμηθεί αναλόγως από ένα πρόσωπο που ταιριάζουν. Τώρα, αυτό που βλέπω για τις επιλογές σου που όντως μου φαίνονται προβληματικές επιλογές ήταν το ότι ήταν ακατάλληλοι άνδρες αυτοί που σε μαγνήτιζαν και η λέξη μαγνητίζω μου φέρνει στο μυαλό την ψυχοπαθολογική έλξη, ότι ήταν δεσμευμένοι με κάποιο τρόπο μόνιμο ή με παράλληλες σχέσεις, δηλαδή ότι δεν ήταν ελεύθεροι, ήταν είτε παντρεμένοι είτε είχαν άλλες σχέσεις και ότι εσύ σου σε απόλυτη συνεξάρτηση. Αυτό θα δω. Και ίσως αυτό έρχεται να τονίσει το γεγονός ότι οι συνεξαρτώμενοι άνθρωποι νιώθουμε έντονη ψυχοπαθολογική έλξη για αυτούς που μπορούν να μας βασανίσουν. Και οι άνθρωποι οι οποίοι είναι νάρκισσι και έχουν το στοιχείο της κακίας μέσα τους, όση ομορφιά και να έχει το πρόσωπό τους, που το πρόσωπο κάθε ανθρώπου και το σώμα κάθε ανθρώπου έχει τη δική του ομορφιά, ασχημαίνουν τα χαρακτηριστικά τους λόγω της κακίας τους.
Τώρα, η διαφορά 15 με 20 χρόνια μεγαλύτερη θα δούμε. Ίσως έχει σχέση με τον πατέρα σου. Σήμερα που φέρνω πίσω στη σκέψη μου αυτές τις σχέσεις, νιώθω ότι ήμουν σε μια κατάσταση αρρώστιας. Ενώ εγώ ήμουν μια χαρά κοπέλα, όπως γνώριζα και τότε, τουλάχιστον από άποψη λογική. Άλλο πράγμα το να γνωρίζεις γνωστικά ότι είσαι καλή κοπέλα, μια χαρά κοπέλα. Άλλο να λες, να σου το λένε και να το πιστεύεις ότι είσαι μια χαρά. Είσαι ωραία γυναίκα. Έχεις καλά στοιχεία. Σου αξίζει το καλύτερο. Το νιώθεις όμως. Η αυτοεκτίμηση και η αυτοπεποίθηση δεν είναι μόνο γνωστικές συνθήκες. Είναι και συναισθηματικές συνθήκες. Μπορεί το στόμα μας να το λέει και η λογική μας να το επικυρώνει ότι έχουμε όλα τα καλά του Θεού. Όμως το συναίσθημά μας, το οποίο έρχεται από τα βάθη της ψυχής μας και έχει να κάνει με την εσωτερική μας ψυχοπαθολογία ή την εσωτερική μας ψυχική υγεία και ισορροπία, δεν υποτάσσεται στη λογική το συμπέρασμα. Όταν είμαστε ακαλλιέργητοι άνθρωποι και όταν δεν έχουμε υψηλή διαφοροποίηση, όπως έχουμε μάθει στο σεμινάριο του πρόσφατου που κάναμε μαζί με τη δόκτωρα Αριστονίκη Θεοδοσίου, υψηλή διαφοροποίηση που είναι ένας δείκτης ψυχικής υγείας και ισορροπίας, σημαίνει, η διαφοροποίηση σημαίνει να μπορεί να διαχωριστεί η λογική από το συναίσθημα και στην ουσία το συναίσθημα, η λογική να μπορεί να βάλει το συναίσθημα στη θέση του εκεί που πρέπει να είναι. Ψυχοσυναισθηματική ωριμότητα. Να αντιλαμβάνουμε ποιο συνέστημα είναι, έρχεται από ένα ψυχοπαθολογικό χώρο και να το καταπολεμώ με τη βοήθεια της ψυχοθεραπείας, της ψυχοεκπαίδευσης και της λογικής μου, η οποία έχει αναπτυχθεί, αλλά και το συνέστημα μου για να μπορεί να αντιθασευτεί, πρέπει να είμαι ένας άνθρωπος δουλεμένος, καλλιεργημένος. Ενώ εγώ είμαι μια χαρά κοπέλα, όπως γνώριζα και τότε, τουλάχιστον από ψυχολογική, η διαθέσιμη κούκλη, δηλαδή αυτή που ήταν και ωραία εμφανισιακά και διαθέσιμη, μου ήταν εκνευριστικά διάφορη και κυνηγούσα τα προβληματικά τα άτομα. Ξαναλέω ότι τα άτομα τα προβληματικά, λόγω της κακίας της ψυχής τους, είχαν μια τέτοια αποτύπωση έλλειψης ομορφιάς και στο πρόσωπό τους, που φαινόταν ότι ήταν άσχημη, ενώ στην ουσία ήταν κακή χαρακτήρας. Ο πατέρας μου, πάμε τώρα να δούμε να μάθουμε για τον πατέρα της. Ο πατέρας μου ήταν 20 χρόνια μεγαλύτερος από τη μητέρα μου, αλλά εμφανισιακά πολύ καλός. Η ζωή μου, το γονιό μου και κατ' επέκταση και εμάς έχω έναν αδελφό, ήταν ένα δράμα σε μόνιμο καυγά. Ζούσαν σαν χωρισμένοι στην ίδια στέγη, με εμάς μπαλάκι, που δεν ακούγαμε τίποτε άλλο παρά βρισχές ο ένας για τον άλλο και τραυματικά περιστατικά. Σε εμάς έδειχναν πολύ αγάπη, αλλά τι αγάπη ήταν αυτή όταν μας εξέθεταν σε τέτοιο περιβάλλον. Μάλιστα. Σε εμάς έδειχναν πολύ αγάπη, αλλά τι αγάπη ήταν αυτή όταν μας εξέθεταν σε τέτοιο περιβάλλον. Έλα μουντε, βιώσατε τραυματικά γεγονότα. Έκανα πρώτη φορά επιλόχιο κατάθλιψη, η οποία έχει υποτροπιάσει πολλές φορές. Πήρα και παίρνω φάρμακα και έκανα 5 χρόνια ψυχανάλυση. Δεν ξέρω αν έκανες ψυχανάλυση ή ψυχοθεραπεία. Θεωρώ ότι άλλες μορφές ψυχοθεραπείας από ό,τι η ψυχανάλυση μπορεί να είναι πιο χρήσιμες. Ερμήνευσαν πολλά στοιχεία της εξέλιξης της συμπεριφοράς μου, των επιλογών και της γενικότερης πορείας μου στη ζωή. Αυτό όμως το τερατολαγνικό στοιχείο δεν μπορώ να το κατανοήσω. Το ότι συμβιβαζόμουν με ψίχουλα ενδιαφέροντος μπορώ να το καταλάβω. Κακάσχημους άνδρες όμως γιατί? Μήπως επειδή ο πατέρας σου ήταν εμφανίσιμος και μεγαλύτερος από τη μάνα σου, μέσα στο μυαλό σου υποσυνείδητα, χωρίς να το καταλάβεις, έφτιαξες την υπόθεση ότι ναι, να είναι μεγαλύτερος, αλλά να μην είναι όμορφος, να είναι άσχημος. Γιατί ο πατέρας μου, επειδή ήταν όμορφος, γι' αυτό το λόγο ήταν ίσως και νάρκισσος και κακοποιητικός. Άρα ένας άσχημος μπορεί να έχει καλή καρδιά. Αυτό που λένε πολύ συχνά το λανθασμένο, όλοι οι παχουλοί έχουν καλή καρδιά, τέτοιες μπλε.
είτε παχουλός είτε αδύνατος να είσαι, η καλή καρδιά έχει να κάνει με την καλή προαίρεση και με τη δουλειά που κάνεις με τον εαυτό σου, όχι με το λίπος, το περισσότερο ή το λιγότερο που έχεις ή δεν έχεις. Μήπως, λέω, μια υπόθεση κάνω, μήπως θεωρούσες ότι η ομορφιά του πατέρα σου ήταν αυτή που μπορεί να τον έκανε να είναι όπως ήταν. Μάλλον χρειάζομαι δεύτερο κύκλο ψυχανάλυσης. Αυτή τη φορά, αν όντως είναι ψυχανάλυση που έκανες την πρώτη φορά, μην κάνεις ψυχανάλυση, κάνε άλλη μορφή ψυχοθεραπείας. Στείλε μου πίσω στο email να σου συστήσω μια συνάδελφο που είναι στην περιοχή σου, η οποία κάνει gestalt, κάνει άλλη μορφή ψυχοθεραπείας. Η ψυχανάλυση είναι μια μορφή ψυχοθεραπείας, η οποία είναι η πρώτη μορφή ψυχοθεραπείας που έχει εμφανιστεί, η οποία κατά τη γνώμη μου δεν είναι τόσο χρήσιμη για ανθρώπους που θέλουν να καταλάβουν πράγματα όπως αυτά που θέλεις να καταλάβεις εσύ ή να διορθώσουν τα ζητήματα της συνεξάρτησης και της δυναμικής των σχέσεων, γιατί έχει άλλο τρόπο λειτουργίας. Υπάρχει ένα βίντεο το οποίο είναι στο playlist για την ψυχοθεραπεία που μας εξηγεί η δόκτωρα Αριστονίκη Θεοδοσίου τη διαφορά μεταξύ ψυχανάλυσης και ψυχοθεραπείας. Είναι μια μορφή ψυχοθεραπείας, η παλαιότερη όλων αυτή που είχε επινοήσει ο Φρόιντ και οι ακόλουθοι του την έχουν αλλάξει κάπως, υπάρχουν διάφορες σχολές ψυχανάλυσης, αλλά η ψυχανάλυση αυτή καθ' αυτή, κατά τη γνώμη μου πάντα, δεν είναι χρήσιμη σε πρακτικά προβλήματα του εδώ και τώρα και στο να καταλάβουμε καλύτερα τη δυναμική των σχέσεων μας, κατά τη γνώμη μου φυσικά. Και επίσης, όταν κάποιος κάνει δεύτερο κύκλο ψυχοθεραπείας, δεν είναι καθόλου κακή ιδέα να χρησιμοποιήσει μια καινούρια, μια διαφορετική ψυχοθεραπευτική μέθοδο για να πάρει όσα έχει να πάρει και από εκείνη τη μέθοδο. Γιατί κάποιες φορές ένας ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής που έχουμε δουλέψει μαζί του για μεγάλο χρονικό διάστημα και 5 χρόνια είναι τεράστιο χρονικό διάστημα, στην ψυχανάλυση φυσικά συνηθίζεται, κάπου μας έχει δώσει όσα έχει να μας δώσει. Το να πάμε σε κάποιον διαφορετικό θα μας δώσει ίσως και μια διαφορετική οπτική και προοπτική. Θα μου πεις γιατί φαγώθηκες να το κατανοήσεις. Όμως το θυμάμαι τόσο αρρωστημένο που σαστίζω ακόμη και σήμερα. Σε ευχαριστώ πολύ, Θέκλα μου, που με άκουσες. Σε ευχαριστώ για ό,τι λαμβάνω κάθε μέρα από σένα. Μακάρι να μπορούσα να τα αποδώσω με κάποιο τρόπο, αλλά σήμερα πλέον έχω μάθει να δέχομαι τα δώρα των άλλων με ευγνωμοσύνη. Μπράβο! Αυτό είναι μία ένδειξη ότι έχεις ξεπεράσει τη συνεξάρτηση. Συνεξαρτώμενοι άνθρωποι δεν δεχόμαστε εύκολα δώρα. Σου στέλνω μία φωτογραφία για να με δεις. Η εικόνα λέει πολλά. Είμαι στα 53, λέει και τις σπουδές της. Τι ωραία κοπέλα. Πολύ ωραία κοπέλα. Είμαι ευγνώμων για όλα. Καλό σου βράδυ. Λοιπόν, φίλε Νάδα, είναι ξεκάθαρο για μένα, τουλάχιστον μέσα από αυτά που έχω διαβάσει, σε αυτά που έγραψες, ότι εφόσον λειτουργούσες ως συνεξαρτώμενη και ήσουν ένας στερημένος άνθρωπος, στερημένος αγάπης, ήταν αναμενόμενο να έκανες φτωχές επιλογές. Ανθρώπους μη συναισθηματικά διαθέσιμους ή μη διαθέσιμους στην πράξη, ανθρώπους που να μη σου φέρονται καλά, που να παίρνεις ψίχουλα και θραύσματα αγάπης αντί πραγματική αγάπη. Το μεγαλύτερο από σένα νομίζω ότι ίσως να έχει να κάνει, δεν μπορώ να ξέρω σίγουρα, με το γεγονός ότι ο πατέρας σου ήταν 20 χρόνια μεγαλύτερος από τη μητέρα σου, άρα είχες εκεί ένα πρότυπο ότι ο άνδρας είναι καλό να είναι μεγαλύτερος από τη γυναίκα, αλλά ίσως να έχει κάνει και με την έλλειψη του πατέρα. Δεν μπορούσε να είναι πατρικός ένας πατέρας ο οποίος τσακωνόταν όλη μέρα με τη μητέρα. Και όσο και αν προσπαθούν οι γονείς να φέρονται καλά στα παιδιά τους ή να δείχνουν αγάπη στα παιδιά τους, την ίδια στιγμή που αυτοί σκοτώνονται μεταξύ τους, δεν μεταφέρουν αγάπη. Μεταφέρουν φόβο, πόνο, δράμα και τραύμα. Τώρα, για το θέμα της ομορφιάς, όπως σου έχω πει και προηγουμένως, εξακολουθώ να πιστεύω ότι δεν υπάρχουν άσχημοι άνθρωποι. Υπάρχουν όμως άσχημοι χαρακτήρες και άσχημες προσωπικότητες. Άρα,
εάν ένας άνθρωπος έχει κακία μέσα του, αυτό θα αποτυπωθεί και στο πρόσωπό του. Φαντάζομαι έχετε δει πολλές φορές ανθρώπους που αντικειμενικά είναι ωραία, γιατί είναι μοντέλα, αντικειμενικά ωραία πρόσωπα με βάση τα πρότυπα της μόδας το 2000, το 90, το 80. Άνθρωποι που να τους βλέπεις να, όταν συνομιλάνε ή να έχει τύχει να τους γνωρίσεις από κοντά και να είναι κενή μέσα τους και να υπάρχει μια τέτοια ψυχρότητα στο βλέμμα που να μην μπορείς να δεις την ομορφιά ή να μην μπορείς να την αναγνωρίσεις την ομορφιά βλέποντας έναν άνθρωπο ή νιώθοντας ή λαμβάνοντας έναν άνθρωπο που έχει μέσα του αρνητικά στοιχεία. Ξαναλέω, η γνώμη μου είναι πως δεν υπάρχουν άσχημοι άνθρωποι, υπάρχουν άσχημοι χαρακτήρες. Δεν υπάρχουν άσχημοι άνθρωποι, υπάρχουν άσχημες προσωπικότητες. Θεωρώ πως υποσυνείδητα ίσως επέλεγες ανθρώπους που σου φαίνονταν άσχημοι, ίσως γιατί θεωρούσες ότι ένας άσχημος άνθρωπος, υποκειμενικά άσχημος όπως τον έβλεπες εσύ, δεν θα μπορούσε να βγάλει τόσο κακία όσο ο πατέρας σου, ο οποίος ήξερες πως ήταν αντικειμενικά ωραίος άντρας. Ίσως. Χαίρομαι πάρα πολύ για σένα όμως που ο δεύτερος σου γάμος πάει καλά. Χαίρομαι πάρα πολύ για σένα που έχεις ένα σύντροφο που τον βρίσκεις όμορφο και εγωιτευτικό και χαρισματική προσωπικότητα και περνάτε όμορφα. Καλή συνέχεια στο ταξίδι σου για ψυχοεκπαίδευση, ψυχοθεραπεία και εξέλιξη του εαυτού σου. Είναι βαρύ φορτίο τα παιδικά τραύματα, βαρύ φορτίο και τα κουβαλάμε μια ζωή ολόκληρη. Αλλά όσο δουλεύουμε πάνω σε αυτά, τόσο μπορούμε να ξαλαφρύνουμε τον εαυτό μας από το βάρος τους. Θα το ξαναπώ και θα το ξαναπώ ότι δεν υπάρχουν άσχημοι άνθρωποι, υπάρχουν άσχημες προσωπικότητες και άσχημοι χαρακτήρες. Στέλνω την αγάπη μου σε όλους και είναι, κατά τη γνώμη μου, είναι εξαιρετικό αυτό, ότι αν έχουμε καλό χαρακτήρα και υγιή προσωπικότητα, φαινόμαστε όμορφοι στους άλλους. Άρα όσοι έχουμε χαμηλή αυτοεκτίμηση και χαμηλή αυτοπεποίθηση, υπάρχει τρόπος να τα ανεβάσουμε, όχι μέσω πλαστικών επεμβάσεων, αλλά μέσω ψυχοεκπαίδευσης και ψυχοθεραπείας. Την αγάπη μου. Ομορφιές μου.